Γιατί μας κάνουν όλο και περισσότερο φτωχούς. Γιατί δεν μπορούμε άλλο να ακούμε το παραμύθι ότι η κυβέρνηση είναι ανεύθυνη. Νέοι και νέες, εργαζόμενοι, άνεργοι. Αν δεν κινηθούμε εμείς, δεν θα κινηθεί κανένας για εμάς. Ενώ νέοι, τη στιγμή που η κυβέρνηση χαρίζει 28 δις σε 10 τράπεζες, για τα 2 εκατομμύρια φτωχούς δίνει 50 ευρώ στο καθένα. Η κρίση έχει χτυπήσει, λένε, όλη την οικονομία. Αλλά καλούν να συμπληρώσουν οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι και οι συνταξιούχοι. Στο νομό έντονο Ακαρνανίας, η πόρτα και η ανέχεια έχουν χτυπήσει την πόρτα στα περισσότερα νοικοκυριά. Η παραγωγική βάση του νομού καταστρέφεται με λογέτα στις μεγαλύτερες επιχειρήσεις εργοστάσια του νομού. Όλοι οι χθες ήταν ο Κατσίκης. Ποιος ακολουθεί? Πληρώνουν μόνο και περισσότερες συμφόρες σε λογαριασμούς και σε εισιτήρια πληρώνουν από τα καρτέλια των φτωχούς. Γιατί μας κάνουν όλο και περισσότερο φτωχούς. Τη στιγμή που η κυβέρνηση χαρίζει 28 δις σε 10 τράπεζες, για τα 2 εκατομμύρια φτωχούς θα δώσει 50 ευρώ στον καθένα. Η κρίση έχει χτυπήσει, λένε, όλη την οικονομία. Αλλά καλούμε να την πληρώσουμε οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι και οι συνταξιούχοι. Στο νομό έντονο Ακαρνανίας, η φτώχεια και η ανέχεια έχουν χτυπήσει την πόρτα στα περισσότερα νοικοκυριά. Η παραγωγική βάση του νομού καταστρέφεται με λουκέτα στις μεγαλύτερες επιχειρήσεις του νομού. Μόλις χθες ήταν ο Κατσίκης. Συμμετέχουμε σε επιτροπές ενάντια στην ακρίβεια. Μας διαμαρτυρόμαστε, συμμετέχουμε σε επιτροπές ενάντια στην ακρίβεια.